Κάποια πράγματα είναι απίθανα όντως, όπως τα παλιά γκρούντινγκ ξύλινα στυροφωνικά. Αυτό είναι με τάξη α ενισχυτή και 9 δρόμων παθητικό αληθινό crossover που οδηγεί 9 μεγάφωνα. Δηλαδή το κάθε ηχείο έχει 9 μεγάφωνα, 18 μεγάφωνα. Ακούμε μουσική από 18 μεγάφωνα. Η Έλενα είναι απίθανη. Τα παλιά κινητά, τα Nokia είναι απίθανα. Αυτό είναι τώρα 4 μέρες εδώ πέρα και δεν έχει πάθει η μπαταρία του. Η Bad Girl GR είναι απίθανη. Το πρώτο κοινωνικό e-shop. Το Coffee Stop είναι απίθανο. Παιδιά, η μπαγκέτα αυτή, η κοτόπουλο που έχουν είναι δεν παίζεται. Είναι φρέσκια με 3 ευρώ, δεν νιώθετε. Κολοκοτρώνη 25. Λεωνίδας, Γιώργος, Νίνα. Σου φτιάχνουν όχι μόνο τη γεύση τα παιδιά, τη μέρα, τη διάθεση. Σάββας Σιδέρης, τέλεια ηλεκτρονικά εξαρτήματα. Γιου Κωνσταντίνου 51, παιδιά. Ο Σάββας Κωνσταντίνος ξέρουν τα πάντα. Dragon's Fist, πολεμικές τέχνες, εκπαιδευτής πολεμικών τεχνών. Ο Βαγγέλης ξέρει τα πάντα για τις πολεμικές τέχνες. JBL, Bluetooth ακουστική με μεγάφωνα, είναι απίθανα. Είναι απίθανα. Τα creative ηχεία desktop είναι απίθανα και αυτά. Τα μαχαιράκια που πουλάνε τα μαγαζάκια στην Αθηνά και στις Λαϊκές είναι απίθανα. Ο αντιανεμικός, ο αναπτήρας που πήρα από το φίλο μου τον Μπαΐ στην Κολοκοτρώνη, θα το βρείτε. Ο Μπαΐ έχει καταχώρηση στην Bad Girl, όπως και το Coffee Stop και ο Dragon's Fist, όπως και το Κάνα Sex, η φίλη μου η Δήμητρα, ήδη νόμιμης κάναβης και σεξ, έτσι, στην οδό Δυριγνή, στον Άγιο Παντελεήμονα. Έχει και αυτή καταχώρηση στο Bad Girl, ωραία. Λοιπόν, το πληκτρολόγιο αυτό, λοιπόν, ναι βέβαια, πώς το ξέχασα. Το μικρούλι αυτό μου, το power bank, το μικρούλι είναι ίσα, είναι 5 watt, αλλά κάνει δουλειά. Μου το έχει δώσει ο φίλος μου ο Λαγός, επειδή γυρνάω συνέχεια με ένα κινητό και μου αδειάζουν. Το πληκτρολόγιο το μαύρο είναι απίθανο, παιδιά, είναι τόσο γερό, είναι της Microsoft εργονομικό, όντως είναι πάει έτσι κουρμπαριστό, έτσι βοηθάει και με τα χέρια, είναι απίθανο. Έχει πέσει εντωμεταξύ 15 φορές το Microsoft από μηχανάκι και δουλεύει ακόμα. Βέβαια έχει κάποιες γρατζουνιές, αλλά εντάξει. Άμα έχει κάνει τώρα μεταξύ τώρα Κηφισίας, Συγκρού και Γαλατσίου, Βικτόρια, Αγωνία, έχει κάνει κανένα χιλιόμετρο συρτό στην άσφαλτο το πληκτρολόγιο και δουλεύει, δεν θα έχει μερικές γρατζουνιές. Τι να λέμε τώρα, μπαΐ, αυτό. Ναι, βέβαια. Και η φακή εδώ πέρα της Bad Girl είναι τρομερή φακή. Βλέπετε εδώ φωτίζουν τα πάντα κτλ. Το πληκτρολόγιο το απάνω δεν είναι απίθανο. Είναι Turbo X. Ό,τι έχω πάρει Turbo X έχει χαλάσει. Πλήρωσα 30 ευρώ το Γενάρη. Τώρα έχει περάσει δηλαδή. Απίστευτο, παιδιά. Είναι απίστευτο. Σε ένα μήνα έχουν σπάσει 2 κουμπιά. Ωραία. Είναι μες στην εγγύηση, αλλά τι να το κάνεις, θα πας εκεί, θα σου πει, δεν είναι φυσιολογική χρήση, έχεις πέσει τέτοια. Αυτά. Βασικά τα κινητά Samsung είναι απίθανα, βεβαίως. Τα κινητά. Αλήθεια, τι ώρα είναι? Είναι η ώρα για Κολοκοτρώνη GR. Παιδιά, ενισχύστε την τοπική οικονομία. Αφήστε τις αλυσίδες, τα κικαία και τα δεν ξέρω εγώ τι. Τα πάμε.